Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτά τα υπέροχα και αφράτα μουστοκούλουρα με πετιμέζι. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία με 250 γραμμάρια απαλό ελαιόλαδο. Αν δεν είστε σίγουροι για το πόσο απαλό είναι το ελαιόλαδό σας, κάντε αυτό που κάνω και εγώ, δηλαδή 125 γραμμάρια ηλιέλαιο και 125 γραμμάρια ελαιόλαδο. ...250 γραμμάρια φρεσκοστημένος χυμός πορτοκαλιού, 50 γραμμάρια κονιάκ, 250 γραμμάρια πετιμέζι, πετιμέζι από σταφύλι. Δείτε στο αντίστοιχο βίντεο πώς φτιάχνουμε πετιμέζι ξεκινώντας από ρόγες σταφυλιού. 250 γραμμάρια λοιπόν πετιμέζι. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Ένα πορτοκάλι μέτριο προς μεγάλο ή δύο μικρά. 1,5 κουταλάκι του γλυκού κανέλα. 1 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. 350 γραμμάρια ζάχαρη, λευκή κρυσταλλική, την απλή ζάχαρη που χρησιμοποιούμε καθημερινά στο σπίτι μας. Παρόλα αυτά, αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μαύρη ζάχαρη ή καστανή ζάχαρη που θα δώσει ένα πιο ωραίο αποτέλεσμα. Και, όπως σας υποσχέθηκα, το μυστικό για να έχουμε αφράτα μουστοκούλουρα, επειδή έχω δει πάρα πολλές συνταγές και πάρα πολλά κανάλια, όπου κάποιοι ισχυρίζονται ότι δεν πρέπει να βάλεις πολύ ζάχαρη, κάποιοι να μην βάλεις καθόλου, κάποιοι πρέπει οπωσδήποτε καστανή, πρέπει να σκεπάσεις το ταψί για να ψήσεις τα μουστοκούλουρα και διάφορα άλλα τέτοια όμορφα. Θα σας πω λοιπόν ότι το μυστικό για την επιτυχία στα μουστοκούλουρα, για να πάρετε αφράτα μουστοκούλουρα, είναι απλά οι διογκωτικές ύλες. Χρησιμοποιήστε τις διογκωτικές ύλες που χρησιμοποιούσε η γιαγιά και η προγιαγιά στο χωριό. Δηλαδή 15 γραμμάρια μαγειρική σόδα. Η μαγειρική σόδα είναι βιτανθρακικό νάτριο. Είναι η κοινή μαγειρική σόδα που θα βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Και 30 γραμμάρια αμμονία. Θα βρείτε επίσης στα σούπερ μάρκετ σε φακελάκια των 30 γραμμαρίων. Για όσους γνωρίζετε από χημεία είναι βιτανθρακικό αμμόνιο. Για όσους δεν γνωρίζετε δεν αλλάζει απολύτως τίποτα για τη συνταγή σας. 30 γραμμάρια λοιπόν αμμονία. Μαγειρική αμμονία. Προαιρετικά και μόνο για το χρώμα 2 κουταλιές της σούπας κακάο. Αν δεν βάλετε κακάο, τα μουστοκούλουρα θα έχουν αυτό το ανοιχτό καφέ, κίτρινο, μπέζ, δεν ξέρω πώς ονομάζεται αυτό το χρώμα. Πάντως θα είναι πιο ανοιχτό χρώμα, ενώ με το κακάο θα σκουρίνουνε. Θα ανακατέψω. Μπορείτε τη διαδικασία αυτή να την κάνετε και με ένα ξύλινο κουτάλι, με έναν αυγοδάρτη. Θα δείτε το μείγμα ότι αφρίζει, μη σας θορυβήσει αυτό, μη σας ανησυχήσει. Είναι απόλυτα φυσιολογικό, με δεδομένο ότι η αμμονία έρχεται σε επαφή με τα οργανικά οξέα του πορτοκαλιού και πραγματοποιείται μια χημική αντίδραση εξουδετερώσης, χάρη στην οποία θα φουσκώσουν και τα κουλουράκια μας. Αυτό ήτανε. Και τώρα θα προσθέσουμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις καλής ποιότητος. Μην το προσθέσετε όλο με μιας, σταδιακά, για να δούμε ακριβώς πόσο θα χρειαστεί. Γιατί ανάλογα με τον τρόπο που έχετε μετρήσει τα υλικά σας, μπορεί να χρειαστεί λίγο περισσότερο ή λίγο λιγότερο αλεύρι. Ανακατεύουμε μέχρι να σχηματίσουμε μια λία ομογενή ζύμη
που δεν κολλάει στα χέρια. Αλεύρι να έχετε κατά νου ότι μπορεί να χρειαστεί και αρκετά περισσότερο, δηλαδή μπορεί να πάρει και ένα 300, ένα 400 ανάλογα με την ακρίβεια με την οποία μετρήσατε τα υλικά. Εγώ τώρα εδώ το αλεύρι πρακτικά δεν το ζυγίζω, καταλαβαίνω από εμπειρία πότε η ζύμη είναι έτοιμη, αλλά αν είστε αρχάριοι καλό είναι να ζυγίζετε τα υλικά. Και στην περίπτωση που είστε αρχάριοι θα ακολουθήσετε την εξής λογική. Αν θέλετε να σας πάρει 1 κιλό αλεύρι, θα βάλετε όχι 250 γραμμάρια πετιμέζι, αλλά 200 ml, δηλαδή είναι μια κόκκινη κούπα του Νεσκαφέ. Αντίστοιχα 200 ml ελαιόλαδο, 200 ml χυμό, τα υπόλοιπα υλικά ακριβώς όπως σας τα είπα. Τότε η συνταγή θα πάρει ακριβώς 1 κιλό αλεύρι. Εγώ την κάνω λίγο έτσι μπαμπάτσικη όπως λέμε, δηλαδή βάζω 250 γραμμάρια, οπότε το αλεύρι που θα χρειαστεί είναι και περισσότερο. Για να δούμε, πλάθεται. Ναι, νομίζω ότι πλάθεται. Θα ζυγίσω τώρα το αλεύρι, να σας πω και ακριβώς πόσο πήρε. Λοιπόν, το ζύγισα, το αλεύρι που πήρε είναι 1 κιλό και 450 γραμμάρια. Ξαναλέω, αν θέλετε ακριβώς 1 κιλό αλεύρι, όλα τα υγρά υλικά θα τα μετρήσετε με την κούπα του Nescafé την κόκκινη, 200 ml, τα πάντα. Το πετιμέζι, το ελαιόλαδο, το χυμό πορτοκαλιού, τα πάντα. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις απορίες σας ή ακόμα και ένα απλό emoji, μια απλή φατσούλα δηλαδή, που δίνει στον αλγόριθμο του YouTube το μήνυμα ότι υπάρχει αλληλεπίδραση, ότι το βίντεο δηλαδή αρέσει, προκαλεί ενδιαφέρον και άρα ο αλγόριθμος το προωθεί περισσότερο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να πλάθουμε τα μουστοκούλουρα. Θα πάρουμε λοιπόν μικρά κομμάτια ζύμης, περίπου στα 20-25 γραμμάρια νομίζω είναι καλά. Εγώ τα υπολογίζω με το μάτι, εσείς μπορείτε και να τα ζυγίσετε. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να πλάσουμε τα μουστοκούλουρα στο παραδοσιακό τους σχήμα, το οποίο είναι το στρογγυλό, το στεφανάκι αυτό και φυσικά οι μικρές πλεξούδες. Να έχετε κατά νου ότι τα μουστοκούλουρα αυτά θα φουσκώσουν πάρα πολύ. Εδώ λοιπόν, αυτό και αυτό. Θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο, πλάθοντας τα μουστοκούλουρά μας και τοποθετώντας τα σε μια λαμαρίνα ή ταψί, το οποίο έχουμε καλύψει με χαρτί ψησίματος. Να επισημάνω στο σημείο αυτό ότι η ζύμη έχει εξαιρετική υφή, πλάθεται πάρα πολύ εύκολα δηλαδή, δεν τρίβεται, δεν διαλύεται. Οπότε δεν θα σας ζορίσει καθόλου το πλάσιμο. Εδώ λοιπόν έχουμε έτοιμα τα πρώτα δύο ταψιά. Αυτό είναι το ένα και αυτό είναι το άλλο. Θα ψήσουμε λοιπόν σε προθερμασμένο φούρνο
στους 180 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φουρνός αντίσταση πάνω κάτω, για 15 μέχρι 22 λεπτά. Αυτό θα το δείτε πότε τα μουστοκούλουρα θα είναι έτοιμα και αφράτα. Αν τα αφήσετε παραπάνω, ενδεχομένως να γίνουν λίγο πιο τραγανά. Τα μουστοκούλουρά μας είναι έτοιμα μόλις τα βγάλαμε από το φούρνο. Κοιτάξτε το χρώμα που πρέπει να έχουν, βλέπετε, δεν πρέπει να πάρουν χρώμα. Και πάμε τώρα να δούμε αν όντως είναι αφράτα μουστοκούλουρα. Για δείτε εδώ. Το βλέπετε. Κοιτάξτε πόσο εύκολα κόβεται. Και από γεύση είναι πεντανόστιμα, γιατί, για να πω την αμαρτία μου, τα έχω ήδη δοκιμάσει. Στο δικό μου φούρνο το ψήσιμο πήρε ακριβώς 17 λεπτά για να έχω αυτό το αποτέλεσμα. Σε ό,τι διαφορά στην αισθητική, εγώ δεν δίνω ιδιαίτερη σημασία και για να είμαι ειλικρινής, όπως έχω πει και σε πολλά άλλα βίντεο μου, δεν είμαι και πάρα πολύ καλός στο κομμάτι του food stylist που λέμε, στο αισθητικό δηλαδή κομμάτι. Είμαι όμως σίγουρος ότι εσείς θα τα πλάσετε με έναν πολύ πιο ωραίο τρόπο και θα δώσετε ένα πολύ πιο ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα στο τέλος. Θα βάλουμε λοιπόν τα κουλουράκια μας σε ένα ωραίο ψάθινο καλάθι. Και είμαστε έτοιμοι. Μουστοκούλουρα αφράτα λοιπόν, με πετιμέζι και αγνά υλικά που μόνοι σας έχετε επιλέξει στο σπίτι σας. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.